Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για τη σειρά Ήλιος. Όπως είδατε και από τον τίτλο, θα σας πω τι θα συμβεί στα επόμενα επεισόδια από το 96 έως το 100. Επεισόδιο 96, 7 Φεβρουαρίου. Ο Δημήτρης παίρνει μήνυμα από τον Τζαφάρ που του ζητάει να συναντηθούν. Ο Νικήτας καταφέρνει να κλέψει τα χρήματα από την εταιρεία και τα δίνει στον αδελφό του. Ο φύλακας όμως που χτύπησε βρίσκεται στο νοσοκομείο βαριά τραυματισμένος. Ο Νικήτας δεν ξέρει τι να κάνει. Ο Τζαφάρ εκβιάζει τον Δημήτρη με τη ζωή της Αζίζα για να μην δώσει το στικάκι στην αστυνομία. Ο Στέφανος θέλει να μεταφερθεί στις αγροτικές φυλακές και ζητάει τη βοήθεια του Αχιλλέα, με τον οποίο συγκρούεται έντονα η Αθηνά επειδή διαφωνεί μαζί του. Ο Μιχάλης πηγαίνει στο σπίτι του Σπύρου να ζητήσει συγγνώμη. Τα πράγματα μεταξύ τους δεν θα εξελιχθούν καλά και αργότερα φτάνει εκεί και η Νέλη. Θα βρει τον Σπύρο πεσμένο στο πάτωμα και τον Μιχάλη από πάνω του. Ο Δημήτρης βρίσκει κάποια στοιχεία που τον οδηγούν στο σπίτι που πιστεύει ότι κρύβουν τη μικρή Αζίζα. Επεισόδιο 97, 8 Φεβρουαρίου. Η Λίδα είναι σίγουρη πως πίσω από τη διάρρηξη κρύβεται ο Νικήτας και του ζητάει εξηγήσεις. Ο Τζαφάρ στέλνει ένα βίντεο στο Δημήτρη με την Αζίζα να παρακαλάει για βοήθεια. Η Αλίκη και ο Δημήτρης ξεχωρίζουν κάτι φωνές που ακούγονται στο βάθος και αυτό τους δίνει ξανά ελπίδες πως μπορούν να τη βρουν. Η Αθηνά, μετά από πιέσεις των ανώτερών της, βγάζει ένταλμα να ψάξουν για το στικάκι. Ο Στέφανος ακούει με ικανοποίηση ότι εγκρίθηκε η μεταφορά του στις αγροτικές φυλακές. Η διάθεσή του όμως αλλάζει μόλις ο διευθυντής τον ενημερώσει πως η σχέση της Αθηνάς και του Αχιλλέα είναι κάτι παραπάνω από επαγγελματική. Ο Νικήτας βρίσκεται απροετοίμαστος. Ο Χρήστος φτάνει στο νοσοκομείο και του λέει ξεκάθαρα πως τον θεωρεί ύποπτο για την υπόθεση της διάρρηξης. Επεισόδιο 98, 9 Φεβρουαρίου. Το ευχάριστο κλίμα της γιορτής που έχει ετοιμάσει η Ελένη για την επιστροφή του πατέρα της ανατρέπεται. Ο Δημήτρης αρνείται να παραδώσει στην αστυνομία το στικάκι και τον θέτουν σε διαθεσιμότητα. Εκείνος αρνείται και θα υπάρξουν έντονες αντιδράσεις. Επεισόδιο 99, 10 Φεβρουαρίου. Η Ελένη δεν μπορεί να πιστέψει αυτό που συνέβη με τον πατέρα της και είναι συντετριμένη. Η Λίδα προσπαθεί να πείσει τον Νικήτα να επιστρέψει τα κλεμμένα χρήματα. Ο Δημήτρης είναι σε δίλημα αν πρέπει να συνεχίσει κρυφά την έρευνα για την Αζίζα με το φόβο να μην εκθέσει τον Χρήστο. Μέσα σε όλα αυτά, η σχέση του Μιχάλη και της Νέλης φαίνεται να έχει τελειώσει οριστικά. Τελευταίο επεισόδιο 100, 11 Φεβρουαρίου. Η Λίδα είναι στο πλευρό του Νικήτα, ο οποίος νιώθει υπεύθυνος για την κατάσταση υγείας του φύλακα που χειροτερεύει μέρα με τη μέρα. Η Ελένη έχει κλειστεί στον εαυτό της και όλοι γύρω της ανησυχούν. Ο Νικήτας δεν αντέχει άλλο και πάει να παραδοθεί. Ο Δημήτρης δέχεται δολοφονική επίθεση. Λίγο μετά την άφηξη του Στέφανου, καλούν την Αθηνά με μία συγκλονιστική είδηση. Αυτά θα συμβούν στα επόμενα επεισόδια της σειράς Ήλιος. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, μπορείτε να κάνετε την εγγραφή σας στο κανάλι μου, είναι δωρεάν, να πατήσετε και το καμπανάκι δίπλα, να σας έρχεται ενημέρωση κάθε φορά που θα ανεβάζω καινούργιο βίντεο. Να είστε καλά φίλοι μου! Γεια σας!